Η πρώτη μέρα του νέου έτους. Χρόνια πολλά και ευτυχισμένο το 2023. Αλλαγή χρονιάς στην κεντρική πλατεία Ορεστιάδας. 100 χρόνια από την ίδρυσή της γιορτάζει το 2023 η Νέα Ορεστιάδα. Ξεκίνησαν οι εορταστικές εκδηλώσεις για την ίδρυση της νεότερης πόλης της Ελλάδας. Αναβίωσε το έθιμο της Καμήλας στο Θούριο. Μικροί και μεγάλοι συνεχίζουν την παράδοση. Κυρίες και κύριοι, καλή χρονιά και χρόνια πολλά. Ολόθερμες ευχές για το νέο έτος. Να είναι το 2023 καλύτερο. Αμέσως τώρα ξεκινάει το πρώτο κεντρικό δελτίο ειδήσεων για το νέο έτος. Το νέο έτος, κάτοικοι και επισκέπτες της Ορεστιάδας το υποδέχτηκαν στην κεντρική πλατεία όπου πραγματοποιήθηκε εκδήλωση από την Δημοτική Κοινοφιλής Επιχείρηση Πολιτιστικής Ανάπτυξης Ορεστιάδας και την Επιτροπή για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της πόλης. Το 2023 είναι η χρονιά της Ορεστιάδας. Είναι η χρονιά που η πόλη συμπληρώνει 100 χρόνια ζωής και η γιορτή ξεκίνησε από την κεντρική πλατεία, όπου πραγματοποιήθηκε εκδήλωση για την υποδοχή του νέου έτους. Να ζήσεις πατρίδα μου, πόλη γλυκιά, Νέα Ορεστιάδα και χρόνια πολλά. Στις φλόγες του κόσμου έχεις γεννηθεί, μα ελπίδα μας δίνεις χαρά και ζωή. Υπάρχει μια πόλη στο μέσον της γης, που αξίζει τον κόσμο να επισκεφθείς. Ελπίδα χαρίζεις και γνώσεις το φως, παράδειγμα είσαι και οδηγός. Η μουσική και η χαρά και την έλευση του 2023 κυριάρχησαν παρά το τσουχτερό κρύο και την ομίχλη. Η γιορτή για την αλλαγή του έτους διοργάνωσαν η ΔΚΠΑΟ και η Επιτροπή για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της Νέας Ορεστιάδας. Ευχαριστήσουμε για τη σημερινή σας παρουσία. Αψηφίσατε την ομίχλη και την υγρασία και καθίσατε μαζί μας την αλλαγή του χρόνου. Να είναι ευτυχισμένο το 2023. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά στην Ορεστιάδα. 100 χρόνια από τη δημιουργία αυτής της πόλης. Χρονιά ορόσημο το 2023. Να είστε καλά όλοι σας και ό,τι επιθυμείτε. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά, Νέα Ορεστιάδα. Ας ευχηθούμε η υγεία, η αγάπη και η πρόοδος να συνοδεύουν τις ζωές μας το 2023. Με τον ερχομό της νέας χρονιάς γιορτάζουμε και μια πολύ σημαντική στιγμή για την ιστορία της πόλης μας. 100 χρόνια ελπίδας, 100 χρόνια συνεργασίας και 100 χρόνια από την ίδρυση της πόλης μας. Η παρουσία σας απόψε εδώ στην πλατεία Δασίου αποτελεί τιμή στους προγόνους μας στις δύσκολες συνθήκες που βίωσαν τα πρώτα τους χρόνια. Έμειναν εδώ αγωνιστικά και δημιούργησαν την όμορφη πόλη που σήμερα όλοι εμείς σήμερα απολαμβάνουμε. Τιμή λοιπόν σε αυτούς που έμειναν εδώ και δική μας τιμή που παρευρισκόμαστε σήμερα στα 100 γενέθλιά της. Απόψε εγκαινιάζουμε μία σειρά δράσεων που έχουν σκοπό να φωτίσουν κάθε πτυχή της πολύχρονης πορείας της πόλης μας για να θυμηθούν οι παλιοί και να μάθουν οι νέοι και όλοι μαζί να διασφαλίσουμε πως η αξία της θα γίνει φάρος που θα κτηνοβολεί για πάντα τη λάμψη του στο παγκόσμιο στερέωμα. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο της πόλης μας, το Δημοτικό Συμβούλιο, όλους τους πολιτιστικούς φορείς, τις υποεπιτροπές, οι οποίοι έχουν αγκαλιάσει με αγάπη όλο αυτό το ξεκίνημα. Και ευχαριστούμε και όλους σας που βρίσκετε εδώ σήμερα μαζί μας, με αγάπη και αλληλοσεβασμό, για να καταφέρουμε
τα απλά, αλλά και πολύ σπουδαία πράγματα. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά στη Νέα Ορεστιάδα. Χρόνια πολλά στους Ορεστιαδίτες σε κάθε άκρη της γης. Με δοξολογία για το νέο έτος ξεκίνησαν και επίσημα οι εορτασμοί για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της Ορεστιάδας. Η πόλη φέτος γιορτάζει 100 χρόνια από την ίδρυσή της. Η Νέα Ορεστιάδα, η νεότερη και βορειότερη πόλη της Ελλάδας, ιδρύθηκε από πρόσφυγες ύστερα από τον ξεριζωμό τους από τις πατρογονικές και για αιώνες κατοικούμενες από Έλληνες εστίες, την Αδριανούπολη και το Κάραγατς. Θεία λειτουργία και δοξολογία για το νέο έτος και την ίδρυση της Ορεστιάδας τελέστηκε στον Ιερό Ναό Αγίων Θεοδόρων Ορεστιάδας, παρουσία του Μητροπολίτη Δημοτήχου Ορεστιάδος και Σουφλίδα Μασκηνού. Εκπρόσωποι τοπικών αρχών και πλήθος πιστών συμμετείχαν στη δοξολογία με την οποία έγινε η επίσημη έναρξη των εορτασμών για τη συμπλήρωση των 100 ετών από την ίδρυση της Ορεστιάδας. Φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από τη συνθήκη της Λοζάνης και από την ημέρα, την 12η Αυγούστου του 1923, που ιδρύθηκε αυτή η πόλη. Αυτή η πόλη σήμερα γιορτάζει τα 100 της χρόνια. Γι' αυτό λοιπόν συγκεντρωθήκαμε όλοι εδώ, αφενός μεν για να δοξάσουμε τον Θεό για τις πλούσιες ευεργεσίες Του, διότι πραγματικά μας χάρισε πολλές και πλούσιες ευεργεσίες και οφείλουμε να Τον δοξάσουμε, αλλά και συγχρόνως να Τον παρακαλούμε, όχι μόνο για το μέλλον το δικό μας, αλλά και για το μέλλον του τόπου μας. Πριν από 100 χρόνια, το 1923, η συνθήκη της Λοζάνης δημιούργησε νέα δεδομένα για την πατρίδα μας με την υποχρεωτική ανταλλαγή πληθυσμών και την απόδοση της περιοχής του Κάραγατς, της παλαιάς δηλαδή Ορεστιάδος, στην γείτονα χώρα, προς ικανοποίηση των παραλόγων αξιώσεών της. Εξαιτίας του γεγονότος αυτού, οι Εξανδριανοπόλεως και Κάραγατς πρόσφυγες, αναζητώντας μια καινούργια πατρίδα για να στεγάσουν τις ελπίδες τους για το μέλλον, ιδρύουν την νεότερη πόλη της πατρίδος μας. Μια πόλη στην βορειοανατολική γωνιά της Ελλάδος, απέναντι από την Αδριανούπολη, που χτίστηκε πάνω στα συντρίμια που έφερε η συνθήκη της Λοζάνης. Είναι η πόλη που χάρη στη φιλοτιμία των κατοίκων της πρόκοψε και μεγάλωσε. Είναι η Νέα Ορεστιάδα γιατί να μας θυμίζει τις αλυσμόνητες πατρίδες της Ανατολικής Τράκης και ιδιαίτερα την Αδριανούπολη. Η φετινή επέτειος είναι μια επέτειος μνήμης και ευθύνης. Μνήμης και τιμής για όλους εκείνους που στα δίσεκτα εκείνα χρόνια άντεξαν την προσφυγιά και μέσα από το χαλασμό και τη λάσπη δημιούργησαν την καινούργια τους πατρίδα και πρόκοψαν οικοδομώντας το μέλλον των παιδιών τους και των επομένων γενεών. Αλλά και ευθύνης δικής μας για την ακεραιότητα, την πρόοδο και την ευημερία αυτού του τόπου, για την προκοπή του οποίου κοπίασαν και μόχθησαν εκείνοι, διαφυλάσσοντας με πολύ αγώνα στο αρτοφόριο της καρδιάς τους, την πίστη τους και την αγάπη τους για την πατρίδα και τις διαχρονικές αξίες του γένους μας. Ο Μητροπολίτης Δημοτήχου Ορεστιάδας και Σουφλίδα Μασκηνός ευλόγησε και τη Βασιλόπιτα για το νέο έτος. Τις ευχές τους για το νέο έτος μοιράζονται κάτοικοι της Ορεστιάδας. Αγάπη, υγεία και τύχη κυριαρχούν ανάμεσα στην ελπίδα το 2023 να είναι καλύτερο από το 2022. Με τη νέα χρονιά να μετράει πλέον τις πρώτες τις ώρες, οι ευρύτες στέλνουν τις ευχές τους. Υγεία, ευτυχία και ελπίδα κυριαρχούν για το 2023. Τι να μας φέρει υγεία, παιδιά, τίποτα άλλο, υγεία πάνω απ' όλα. Και όλα τα άλλα θα έρθουν, ειλικρινά. Χρονιά. Καλή χρονιά. Μόνο αυτό. Καλή χρονιά. Ευχόμαστε χρόνια πολλά, ευτυχισμένο το νέο έτος. Υγεία, ευτυχία, χαρά. Εύχομαι όλος ο κόσμος μετά το COVID που περάσαμε βγαίνει. Και χθες το βράδυ είδαμε ότι όντως υπήρχε κίνηση και στο Δημότικο και στην Ορεστιάδα.
ένα συγχαρητήριο στον Δήμαρχο Δημοτικού και στις Ορεστιάδες και του Σουφλίου, διότι μετά από πολλά χρόνια είδαμε πολλές δράσεις. Αυτό. Το ίδιο εύχομαι όλο τον κόσμο, αγάπη, υγεία και όλα να πάνε καλά, αν και ζούμε έναν δύσκολο αγώνα. Ειρήνη, αγάπη, ομόνοια, αυτά μας λείπουνε. Οι κάτοικοι της Ορεστιάδας είναι αισιόδοξοι για τη νέα χρονιά, ελπίζοντας ότι θα είναι καλύτερη. Θα πάει καλύτερα. Πάντως είμαστε ευτυχισμένοι, μια χαρά είμαστε. Πρέπει καλό να είναι. Πρέπει καλό να είναι. Ωραία, πιο ωραία θα είναι. Είστε αισιόδοξος. Αισιόδοξο, βέβαια. Για ακόμη μια χρονιά αναβίωσε το έθιμο της Καμήλας στο Θούριο Ορεστιάδας. Κάτοικοι αλλά και άτομα που κατάγονται από το χωριό για ακόμη μια φορά τίμησαν το έθιμο, μετατρέποντας το Θούριο σε κέντρο ολόκληρης της περιοχής την πρώτη μέρα του έτους. Πιστοί στην παράδοση, οι κάτοικοι του Θουρίου έβγαλαν ανήμερα της πρωτοχρονιάς την Καμήλα στους δρόμους του χωριού. Μικροί και μεγάλοι και άτομα που κατάγονται από το χωριό κάθε χρόνο δίνουν το δικό τους ραντεβού για να πάει καλά η χρονιά. Καλό χρόνο, καλή χρονιά για όλους. Το έθιμο αναβιώνει στο Θούριο χάρη στην αγάπη των κατοίκων για τον τόπο τους. Ένα έθιμο που έχει τις ρίζες του στα βάθη των αιώνων. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ευχαριστούμε για την παρουσία και της δημοτικής τηλεόρασης και χρόνια πολλά σε όλους τους δημότες της Ορεστιάδας για τα 100 χρόνια τα οποία φέρνει από την επέτειο της ίδρυσης της πόλης της Ορεστιάδας. Εμείς σαν πολιτιστική σύλλογη Θουρίου και αθλητικός σύλλογος Ασπής Θουρίου συνδιοργανώνουμε κάθε φορά με τα μέλη μας όσο μπορούμε και με τη συμμετοχή όσο το δυνατόν περισσότερων ανθρώπων και μελών το έθιμο της Καμήλας. Είναι μια τέλεση του εθίμου που χάνεται στα βάθη των χρόνων. Το έθιμο κρατάει από πολύ μακριά. 2-3 λόγια να πούμε για το συμβολισμό του εθίμου. Η Καμήλα, ανάλογα και με το χρόνο που τελείται το έθιμο, θα λέγαμε ότι είναι πιο κοντά στο έθιμο που έχει να κάνει με τον ερχομό του Μεγάλου Βασιλείου με Καμήλα, όπως ταξίδευε τις παλιές εποχές στις περιοχές της Μικράς Ασίας, πιθανότατα. Επίσης, μια άλλη εκδοχή φέρνει το έθιμο κοντά στη γιορτή των Χριστουγέννων και στην προσκύνηση των Τριών Μάγων, που όπως ξέρουμε και κατά παράδοση ταξίδευαν με καμήλες. Η καμήλα γενικά είναι ένα ζώο το οποίο συμβολίζει πολλά πράγματα και την υπομονή. Ευχαριστούμε πολύ όλους όσους παίρνουν μέρος στο έθιμο κάθε φορά και βοηθούν στην τέλεσή του. Κάθε χρόνο το κάνετε πρώτη μέρα του έτους? Κάθε χρόνο, τα τελευταία χρόνια, το κάνουμε πρώτη μέρα του έτους, γιατί διευκολύνει περισσότερο τη συμμετοχή των μελών των συλλόγων, οι οποίοι είναι εργαζόμενοι αρκετοί από αυτούς, γι' αυτό το λόγο κυρίως. Πώς βλέπετε τους νέους? Οι νέοι θα λέγαμε ότι όπως σε κάθε εποχή είναι λίγο ζωήροι. Πάντως θέλουμε τη συμμετοχή τους, έστω και αν μερικές φορές. Η νεολαία θα έλεγαμε ότι χρειάζεται και τους μεγαλύτερους πάντα για να τους δείχνουν πώς έχουν τα πράγματα. Κάθε χρόνο επιλέγεται κάποιος από το χωριό να κάνει το έθιμο της Καμήλας. Φέτος ο κλήρος έτυχε σε μένα. Μεγάλη τιμή να τηρούμε πάντα εδώ τις παραδόσεις στο χωριό μας. Δεν σταμάτησε ποτέ. Δεν σταμάτησε ποτέ η Καμήλα. Εκτός του κορονοϊού. Το θέμα είναι εντάξει, με 3 χρόνια από τον κορονοϊό προσπαθούμε λίγο να συντονιστούμε όσο θα το καλύτερα. Εσείς πού οδηγείτε την Καμήλα? Πού οδηγείτε την Καμήλα σαν Καμήλα? Η Καμήλα. Η διαδρομή είναι επιλογή του. Επιλογή του καμιλέρι είναι, αλλά πρέπει φυσιολογικά να πάει σε κάθε σπίτι στο χωριό, σε κάθε νοικοκύρη. Στα πιο πλούσια. Ναι. Και ξέρουμε ακριβώς που είναι τα αστεράκια. Πού θα χτυπήσουμε. Σε κάθε σπίτι οι κάτοικοι περιμένουν την Καμήλα για να ενισχύσουν τους συλλόγους και για να κεράσουν τους συμμετέχοντες. Ναι, με πολύ αγκαλιά, με τους μεζέδες που έκανα. Χάρηκα πάρα πολύ. Τα παιδιά, έχω 2 παιδιά. Την Κατερίνα, τον Τάσιο. Στο εξωτερικό είναι, η κόρη μου είναι εδώ, ο Καμιλέρης, ο Αντώνης που μίλησε γαμπρός μου. Εγγόνια 5. Είχα ψισταριά παλιά, γι' αυτό είναι το παλιό μαγαζί, έχω 15 χρόνια έχασα το σύζυγό μου. Εντάξει, το έθιμο συνεχίζεται. Πολύ καλά, πάλι μαζευτήκαμε εδώ να τηρήσουμε το έθιμο της Καμήλας. Η σειρά μας να μπούμε μέσα είναι τώρα, Κάθε χρόνο το διοργανώμε, εκτός από την περίοδο του κορονοϊού. Είναι έθιμο του χωριού, το οποίο και το υποστηρίζουμε εμείς και οι παλιοί και οι νέοι και το απολαμβάνουμε όλοι οι χωριανοί. Οι σπράξεις πάνε καλά? Οι σπράξεις παλιά πήγαινε πολύ καλύτερα όσο περνούσε ο δρόμος κεντρικός από εδώ. Τώρα, από τη στιγμή που έφυγε ο δρόμος,
οι σπράξεις είναι μειωμένες. Οι νέοι πια μας έχουν εγκαταλείψει. Πόσα κρασάκια ποτήρια θα πιούμε μέχρι το τέλος? Α, εγώ είμαι εντάξει, συντηρητικός, δεν είναι. 2-3 και είμαστε εντάξει. Πολύ ωραία, πολύ καλά, πολύ όμορφα, πολύ καλά. Το τέτοια μέρα. Παιδάκι. Ναι, σωστά, περιμένουμε τέτοια μέρα. Στην πόρτα κάθαμε, πότε θα περάσετε. Το έθιμο είναι ό,τι πρέπει. Χρόνια το έχουμε αυτό το έθιμο εμείς. Χρόνια και χρονάκια. Καλή χρονιά. Επίσης. Στο σημείο αυτό να μεταφερθούμε μέχρι το παρελθόν μέσα από τις αναμνήσεις του Προέδρου του Ιστορικού και Λαογραφικού Μουσείου Νέας Ορεστιάδας και Περιφέρειας σχετικά με τους εορτασμούς για το νέο έτος τα πρώτα χρόνια της μεταπολεμικής Ελλάδας. Τις γιορτές των περασμένων δεκαετιών, όταν τα χωριά ήταν γεμάτα με κόσμο και νεολαία, αναπολύει ο Πρόεδρος του Ιστορικού και Λαογραφικού Μουσείου Ορεστιάδας και Περιφέρειας Πασχάλης Μαυρίδης. Ο κ. Μαυρίδης θυμάται με νοσταλγία τα πρώτα χρόνια της μεταπολεμικής Ελλάδας. Τα παιδιά τα Χριστούγεννα δεν έλεγαν τα κάλαντα, γιατί τα έλεγαν τα παλικάρια. Τα κάλαντα τα παιδιά τα έλεγαν την πρωτοχρονιά. Την παραμονή της πρωτοχρονιάς βγαίναμε έξω στην αυλή, στις γειτονικές αυλές και προσπαθούσαμε να κόψουμε ένα μεγάλο κλαδί με μικρότερα βέβαια κλαδάκια. Και αυτό το κλαδί θέλαμε να είναι ή από κρανιά ή από κηδονιά. Γιατί από κρανιά? Γιατί το ξύλο της κρανιάς είναι γερό ξύλο, σκληρό ξύλο και φανερώνει την υγειά του ανθρώπου, τη γεροσύνη του ανθρώπου. Αυτό το κλαδί, το γυμνό χειμουνάτικο κλαδί, το κρύο κλαδί, το στολίζαμε με χρωματιστές κορδέλες, με χρωματιστά χαρτάκια από καραμέλες ή από τσιγαρόχαρτα. Και γινόταν αγνώριστο στα χέρια των παιδιών. Γινόταν ένα σωστό κόσμημα. Τα παιδιά ξεκίνονταν στους δρόμους και στα σπίτια των χωριών για να πούν τα κάλαντα της πρωτοχρονιάς. Ανήμερα της πρωτοχρονιάς ξυπνούσαμε και κάναμε σούρβα πρώτα-πρώτα στους γονείς μας. Παίρναμε αυτή τη σούρβα, αυτό το κλαδί, και ελαφρά χτυπούσαμε στην πλάτη τους γονείς μας και τους λέγαμε σούρβα σούργα και τα Ιβασιλού και από χρόνια τα Ιβασιλού. Χρόνια πολλά. Αυτό το επαναλαμβάναμε πολλές φορές ώσπου να μας τάξουν να μας υποσχεθούν ένα φιλοδόρημα. Κατόπιν ξεχυνόμασταν στους δρόμους του χωριού. Πρώτα πηγαίναμε βέβαια στην Ουνά, μετά στον παππού, στην γιαγιά, στο θείο και σε άλλα γνωστά μας σπίτια. Χτυπούσαμε ελαφρά-ελαφρά την πόρτα. Έβγαιναν οι σπιτικοί και τον καθένα σπιτικό τον χτυπούσαμε στην πλάτη με τη σούρβα και του λέγαμε σούρβα σούρβα και από χρόνια τα Ιβασιλού. Χρόνια πολλά. Και μας έδινε η νοικοκυρά το φιλοδόρημα. Τι ήταν το φιλοδόρημα? Μια τρύπια δεκάρα ή καρύδια, σταφίδες, αμύγδαλα και κουτσίμπουνίζα. Κουτσίμπουνίζα ήταν τα ξυλοκέρατα. Το βράδυ στα σπίτια το γιορτινό τραπέζι ήταν οικογενειακή υπόθεση. Κάνανε στο σπίτι το βράδυ την βασιλόπιτα, τη θρακιώτικη βασιλόπιτα, η οποία ήταν τελείως διαφορετική από τη σημερινή βασιλόπιτα που πουλείται στα ζαχαροπλαστεία ή στα αρτοπία με κιλό. Η θρακιώτικη βασιλόπιτα ήταν η μιλίνα και έπαιρναν μέρος για την Παρασκευή τους όλα σχεδόν τα μέλη της οικογένειας. Πρώτα η μάνα κοσκινίζει το αλεύρι, το ζύμωνε,
συνεχεία έπλαθε τα φύλλα, η κόρη έψινε τα φύλλα, η γιαγιά έκανε τη γέμιση με τυρί, αυγά, γιαούρτι και τα παιδιά ξεχύνοντας τις αυλές για να κόψουν μικρά κλαδιά που τα λέγαμε σημάδια και κάθε κλαδάκι συμβόλιζε ένα περιουσιακό στοιχείο της οικογένειας. Παραδείγματος χάρη, ένα κλαδάκι συμβόλιζε τα χωράφια, άλλο το αμπέλι, άλλο τις κότες, άλλο τα ζώα. Βάζαν βέβαια μέσα στο κέντρο της Βασιλόπιτας και τον αληθινό παρά. Κατόπιν έψινε την Βασιλόπιτα η μάνα στο φούρνο και αργότερα στη μασίνα. Τη βάζανε το βράδυ σε ένα τραπέζι που το λέγαμε σινή. Μαζευόμασταν όλα τα άτομα γύρω από το τραπέζι. Ο πατέρας έπαιρνε μια κεραμίδα, στην κεραμίδα επάνω έβαζε ένα αναμένο κάρβουνο, έβαζε το θυμίαμα και τη θυμιάτιζε. Μάλλον θυμιάζε πρώτα το εικονοστάσι. Το κάθε σπίτι στα περασμένα χρόνια είχε εικονοστάσει. Μετά πήγαινε και θύμιαζε σε όλα τα δωμάτια. Δεν ξεχνούσε βέβαια να θυμιάσει και τα ζώα. Πήγαινε και στο στάβλο. Οι γιορτές για το νέο έτος ολοκληρώνονταν στην πλατεία του χωριού. Στην κεντρική πλατεία του χωρού μαζεύονταν όλο σχεδόν το χωριό και χόρευε με τα παραδοσιακά μουσικά όργανα. Το μεσημέρι αφού τρώγανε, μετά βγαίνανε και χορεύανε. Στο χώρο βέβαια πρώτα ήταν οι μεγάλοι άντρες, ακόμη και οι γέροντες, ακολουθούσαν οι μικρότεροι άντρες, τα παλικάρια, κατόπιν οι γυναίκες και μετά τα παιδιά. Η γυναίκα που πιανόταν με τον άντρα να χορέψει έπρεπε να είναι συγγενικό της πρόσωπο. Αφού χόρευε όλο το χωριό, γλεντούσε, μετά οι άντρες πήγαιναν να ταΐσουν τα ζώα, να τα δώσουν τη βραδινή τους τροφή. Όλα αυτά τα έθιμα τα θυμάμαι τόσο έντονα, αν και έχουν περάσει τόσες δεκαετίες, τα θυμάμαι σαν να γινόταν σήμερα.